Καλημέρα αγαπημένοι μου φίλοι. Οι σημερινοί ρυθμοί που ζούμε μας δημιουργούν καταστάσεις αρνητικές και τοξικές στην καθημερινότητά μας. Ζούμε σε ένα περιβάλλον στρεσογόνο με αυξημένες ευθύνες, αυξημένη τοξικότητα, αρνητικότητα, τόσο σε προσωπικό επίπεδο, επαγγελματικό, αλλά τόσο και γενικά στην ανθρωπότητα. Όλα αυτά οδηγούν σε διάφορες δυσλειτουργίες του πεπτικού συστήματος. Λαμβάνοντας υπόψη ότι το πεπτικό σύστημα είναι ο βασιλιάς ολόκληρου του οργανισμού μας, το κάθε του ζωτικό όργανο αρχίζει να δυσλειτουργεί από διάφορες αρνητικές καταστάσεις. Όπως στο στομάχι μαζεύεται φόβος, άγχος, στρες, ένταση, καταπιεσμένα συναισθήματα τα οποία δεν μπορούμε να διαχειριστούμε και έλλειψη θρέψης του εαυτού μας. Το σηκώτη είναι ένα ζωτικό όργανο που μαζεύει αρκετό θυμό, αρκετή απογοήτευση, πικρία, αγανάκτηση, στρες. Τα έντερα μας είναι ο κύριος σωλήνας εξόδου όλων των απόβλητων τοξικών καταστάσεων, όχι μόνο φαγητών, αλλά και καταστάσεων και συναισθημάτων, και μαζεύει αρκετή απογοήτευση, αυτοαποδοχή και δυσκολία στο να αποβάλουμε οτιδήποτε αρνητικό και τοξικό μαζεύει ο οργανισμός μας. Όλα αυτά οδηγούν σε διάφορες παθήσεις που δυσκολεύουν τη ζωή μας, όπως η σκυλιότητα, φουσκώματα, μετεωρισμό, τυμπανισμό, διάφορα αυτοάνοσα που σχετίζονται με το νευρικό σύστημα και δεν μας αφήνουν να ζούμε μια ποιοτική, ήρεμη, γαλήνια ζωή, σε σημείο που αρνούμαστε να φροντίσουμε τον εαυτό μας, να βγούμε έξω, να πάμε δουλειά, να κοινωνικοποιηθούμε, να δεχτούμε αλλαγές στη ζωή μας, ακόμα και το πιο απλό για έναν καφέ. Όλες αυτές οι αρνητικές καταστάσεις και ο τρόπος που τις αντιμετωπίζουμε και τις βιώνουμε οδηγούν τόσο σε κατάθλιψη, αλλά και σε διάφορες άλλες ασθένειες. Μέσα από τις διάφορες εναλλακτικές ενεργειακές θεραπείες, όλα αυτά τα συμπτώματα και οι παθήσεις μπορούν εύκολα να απαλύνουν τη ζωή σας, να θεραπεύσουν όλα αυτά τα συμπτώματα και τις ασθένειες, να μπορέσετε εσείς οι ίδιοι να ζείτε μια άνετη ποιοτική ζωή και να θεραπευτείτε. Είμαστε εδώ για οποιασδήποτε απορίες, πληροφορίες να σας δώσουμε. Στέλλα Ιωάννου, ενεργειακή εναλλακτική θεραπεύτρια.